Με λένε Ελισάβετ, είμαι 25 χρονών και ασχολούμαι επαγγελματικά με το μακιγιάζ εδώ και 2 χρόνια. Ήταν κάτι που κάνω από μικρή σε μένα, βαφόμουνα, όπως και τις φίλες μου. Και προέκυψε τελείως ασυναίσθητα, ξεκινώντας να πάω σε μια σχολή να μάθω τεχνική και κάποια πράγματα που ίσως δεν ήξερα. Η πρώτη μου επιλογή ήταν τα οικονομικά που ασχολήθηκα, σπουδάζω πάνω σε αυτό. Αλλά δεν νομίζω ότι θα ασχοληθώ ποτέ επαγγελματικά γιατί με έχει κερδίσει το μακιγιάζ. Ένα νέο παιδί θα πρέπει να ασχολείται με αυτό που του αρέσει πραγματικά για να πετύχει. Είτε είναι πανεπιστήμιο, είτε είναι κάποιο χόμπι, κάποιο άθλημα. Μόνο τότε θα καταφέρει να κάνει πραγματικά καλά αυτό που κάνει και να είναι και ευτυχισμένος. Αν και λίγα χρόνια στον χώρο του μακιγιάζ, η πελατεία μου δεν είναι μόνο κοπέλες ή κυρίες που θέλουν να βαφτούν για ένα event, αλλά είναι και άτομα καταξιωμένα στον χώρο της τηλεόρασης του τραγουδιού, τα οποία έχουν έρθει σε μένα μετά από δουλειές που έχουν δει, έχουν δοκιμάσει εμένα σε κάποια μακιγιάζ και έχουν μείνει ευχαριστημένοι ώστε να ανοίγει ο κύκλος μου αρκετά. Επειδή πλέον όμως η καλύτερη διαφήμιση είναι μέσω ίντερνετ, καλό είναι να χρησιμοποιούμε πράγματα που θα μας βοηθήσουν μόνο τους να έχουμε τη σωστή πελατεία, όπως είναι το CityFab, η εφαρμογή αυτή που μπορείς να δεις τη δουλειά ενός επαγγελματία, το σημείο που βρίσκεται, καθώς και τις τιμές του για να δεις αν είναι αυτό που σου κάνει πραγματικά. Υπάρχουν πάρα πολλοί επαγγελματίες που σίγουρα θα σε καλύψουν. Η δουλειά μου είναι να πηγαίνω στο χώρο του πελάτη κατά κύριο λόγο για να διευκολύνω τόσο στη μετακίνησή του, όσο και στο χάσιμο χρόνου για να ετοιμαστεί σωστά και να είναι περιποιημένο στην ώρα που πρέπει. Το θετικό με το CityFab είναι ότι μπορεί να με εντοπίσει ο πελάτης ανά πάσα ώρα και στιγμή σε οποιαδήποτε περιοχή και αν βρίσκομαι και ακόμη και σε διακοπές μπορώ να ενημερώσω την εφαρμογή ότι βρίσκομαι εκεί για τις επόμενες μέρες και να έχω νέα πελατεία ακόμη και εκτός Αθηνών. Στο CityFab μπορείς να δεις τα πάντα, ακόμη και τα προϊόντα που χρησιμοποιώ, και να δεις αν σου κάνω για αυτό που θες.